Πρώτος γύρος. Κόντρα ψηλέ, κόντρα. Μπράβο ψηλέ. Εκεί μην τον αφήνεις, εκεί. Έχει ωραία κίνηση. Κοκκινός. Ναι και... Ψηλά τα χέρια σου, ψηλά. Ψηλά τα χέρια σου, κλείσου. Δυνατά το δεξί. Μπράβο ψηλέ. Μια κόντρα θέλει ο κόκκινος. Μπαίνει Με uppercut παίχτονα, με uppercut. Με uppercut ρε μαλάκα ψηλέ. Όταν μπει με uppercut αριστερό. Μπαίνει ρε, κόντρες θέλει αυτός. Ψηλά τα χέρια σου. Πήρε το κέντρο. Ωραίος. Το περνάει και ψηλό χτυπήματα. Ψηλά τα χέρια. Δεύτερος γύρος. Όχι μάχες ψηλέ. Τον πρεσάρει καλά. Και κίνηση έχει ο άλλος. Ο ψηλός δεν έχει ο δικός μας. Αλλά παίζει ωραία ευθεία ο δικός μας. Ανταποδίδει φίλε, εντάξει. Ωραίος. Από κάτω. Ωραίος. Ξανά. Θα του δώσω μια κλωτσιατάρα. Μπράβο ψηλέ. Γιατί δεν τις βάζουν σωστά γι' αυτό. Ναι, δεν τις βάζουν σωστά, δεν τις πάνε για τα δύο σημεία. Εγώ που πήγα δεν τις είχαν περάσει από τα δύο. Α, δεν του φτάνει ρε μαλάκι. Τι κάνει αυτός, βούτα. Την άκουσε ρε.
Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ψηλέ, την έχει ακούσει. Μόνο τον τζαμπλώσει. Να συνεχίσει έτσι ο ψηλός δικός του να βγει. Μπράβο ψηλέ. Πάμε του λέει. Μη χάνεσαι ψηλέ. Ωραίος. Ωραίος. Μπράβο ρε. Κολυμπάει ρε αυτός. Βουτάει. Καούρι βουτάει. Ξάπλωσέ τον ρε. Ρε ξάπλωσέ τον ρε. Ρε δώσ' του ρε. Μπράβο ψηλέ, μπράβο. Δώσ' του ψηλέ. Μπράβο ψηλέ. Τον έφαγε. Λίμπα. Και κολύμπα σου λέω. Τον έφαγε ψηλέ. Τον έφαγε. Όπως είναι στο χωριό μου, σκότω τον. Σκότω τον. Έλα Κώστα, στρίμωξε τον, πού πας ρε. Γιατί φεύγεις ρε. Γιατί φεύγεις ρε. Κόντρες, ψηλά τα χέρια σου. Ψηλά τα χέρια. Με κόντρα. Ρε του είναι μικρή κάσκα, τον έχει πνίξει. Σε πάρει σημείο. Εκεί. Κλειστά τα χέρια σου. Και το δεξί σου δυνατά 3 χτυπήματα. Πάμε εσύ. Τελείωνε με αριστερό. Έλα ψηλέ. Τον έφαγε ψηλέ. Έλα ψηλέ. Μπράβο. Έλα ψηλέ. Σκότωσε τον ρε μαλάκα. Έλα. Πάτωνα. Δώσε ψηλέ. Δώσε ψηλέ. Σκότωσε τον. Μέτρα τον. Σκότωσε τον ψηλέ. Σκότωσε τον. Δεν το εννοεί, εντάξει. Το κεφάλι μου γιατί και το κεφάλι. Όχι. Σκότωσε τον ψηλέ από μακριά τώρα. Σκότωσε τον. Φάτονα ρε. Μπράβο. Έτσι, δικός είναι αγώνας. Μπράβο ψηλέ, μπράβο. Τον έφαγες, Έλα άλλη μία. Τον έφαγες ψηλέ, τον έφαγες. The killer.
Σήμερα 91 κιλών, Αγγελής Κωνσταντίνος. Μπράβο, μπράβο! 21, Αγγελής Κωνσταντίνος.